Ιστορία αρχαία και σύντομος του όρους άθο. Αντιγραφήσα εκ παλαιάς και ιστορικής περγαμηνής και μεταγλωτιστήσα εκ του αραβικού εις την Ελληνίδα γλώσσαν κατά το 5.990 έτος της κοσμογονίας παρά Βενιαμίν μοναχού Άραβος, βιβλιοφύλακος δε της Ιεράς Μονής του Θεοβαδίστου όρους Σινά. Μετά την τριήμερον του Χριστού Ανάστασιν, την ένδοξον αυτού εις ουρανούς ανάληψην, κατά το 5.541 της κοσμογονίας, ήσαν πάντες οι Απόστολοι κατά την εντολή του Κυρίου, ομοθυμαδών εν το υπερό της Αγίας Σιών, συν Μαριάμ τη μητρή του Κυρίου ημών, και έβαλον κλήρους προς εαυτούς εις το όνομα εκάστου τόπου εκ των Αποστόλων και που απελθήν κηρύξει το Ευαγγέλιον Χριστού του Θεού ημών. Έδοξε ούν τη μητρή του Κυρίου, ετήσαστε κλήρων, ώστε μη δε αυτή ή άμυρος του κηρύγματος. Βαλώντες γουν κλήρων, έπεσεν επ' αυτήν ο κλήρος απελθήν η Σιβηρίαν του κηρύξε, η δε ασμένος εδέξατο, και ετοιμάζετο απελθήν. Επιστάς τότε ο Αρχάγγελος Γαβρίλ έφη αυτή. Θεοτό και Παρθένε, Ιησούς Χριστός, ο εξού γεννηθής, ούτω σηκελεύει, μη χωριστείς της Ιουδαίας γης, ήτι της Ιερουσαλήμ. Ο γαρτόπος ως σύ και κλήρωτε, ούκ έστιν η Ιβηρία, άλλη Χερσόνησος της Μακεδονίας, το όρος άθο καλούμενον, όπερ από του σου προσώπου φωτιστήσετε. Λάζαρος δε ο τετραήμερος Αναστάς ειν εν την ίσο Κύπρο, δια των φόβων των Ιουδαίων απειλούντων φωνεύσε αυτόν. Ούτως χειροτονηθείς ποιμήν τον εν την ίσο Κύπρο, υπό Βαρνάβα του Αποστόλου, πολλάκις ηθέλησε να απελθήν εις Ιερουσαλήμ, και ειδήν τη μητέρα του Κυρίου, αλλούκ ετόλμα απελθήν δια την λύσαν των εκεί Ιουδαίων, και ευρίσκετο επί τούτο εν αδημονία πολύ. Γνούσα δε η Θεοτόκος την αυτού θλίψην και αθυμίαν, έγραψε προς αυτόν αποστήλε πλοιάριον ή να απέλθει προς αυτόν. Ο δε μετα πολλής χαράς και προθυμίας τούτο επίησεν, προευτρεπίσας πλοίον απέστειλεν εις Ιώπην. Η δε Θεοτόκος παραλαβούσα Ιωάννην, Παρθένων Απόστολων και Ευαγγελιστήν και εταίρους συνειδοπόρους και κατασκευάσασα και δώρα δια των Λάζαρων η Ιδία, ήτι ομοφόριον και υπομάνικα, και εμβάντες πάντες εις το πλοίον απέπλεον εις Κύπρον. Αλλά ναι μου εναντίου αντιπνεύσαντος και των κυμάτων της θαλάσσης αντικειμένων, θαυμασίως απεκόμισαν το πλοίον εις το όρος του άθο, εις τον ασκάλωνα των του κλίμεντος καλούμενον λιμένα. Ένθα και μονή ίδρυτε, το δε όρος τότε ειν όλων κατίδωλων, και γαρεκίσε ίστατο το του Απόλλωνος ιερίων. Ένθα επί τούτο οι πανταχώθεν της οικουμένης Έλληνες, εις τούτο το όρος συνέτρεχον, όπερ σεβόμενον ήχον ως μέγατη και σεβάσμιον. Ημέν εις προσκύνησιν του Απόλλωνος οίκοντο, η δε χάριν ενιγμάτων προφητιών και μαντευμάτων. Και είναι κι πάσα του διαβόλου επιστήμη και μέθοδος κατεμαθάνετο. Τότε τι γαρούν ότε η Θεοτόκος, αφήκετο άνδρες, κραυγή σύγχυσης και βοή μεγάλη γέγονεν εκ πάντων των εν το άθο ειδόλων, και γενομένης κραυγής τι αυτά οικούωτο. Άνδρες ή το Απόλλωνος άπαντες πορευθέντες εις τον του κλίμαντος λιμένα, προϋπάντησαν την μητέρα του Μεγάλου Θεού Μαρίαν, και πάντες θαυμάζοντες επί της διαθρυλουμένης εις τον λιμένα συνέτρεχον μετασπουδής. Ένθα ευρώντες το πλοίον και ειδώντες και την μητέρα του Μεγάλου Θεού, επινθάνωτο τι εστίν. Η Δεμήτρη του Κυρίου αφόβος εφανέρωσεν εαυτήν αυτής υπούσα, ότι εγώ είμαι.
Οι δε λαβώντες αυτήν με τα πάντων των εν το πλοίο απήγαγον με τα δέους και σεβασμού εις το αυτών συναγωγίων. Και περωτώντες αυτήν έλεγον: «Φράσον ημίν, Κυρία, πώς εγέννησας των Μέγαν Θεών?» Η δε ανοίξεσα το μακάριον αυτής στόμα, ελάλησε ελληνιστή. Φανερώσεσα άπαντα τα εν τη αυτή γεγονότα και άπαν το θείον μυστήριον της ενσάρκω οικονομίας εξηγήσατο. Οι δε επιγινώσκοντες αυτήν ούσαν Εβραίαν εθαύμαζον πως είδε την Ελληνίδα γλώσσαν, αγνοώντες ότι εκείνο το πνεύμα όπερ επεφύτεσεν επί τους Αγίους Αποστόλους και ελάλοντας διαφόρους γλώσσας, το αυτό πνεύμα το Άγιον εχορήγησεν και εις αυτήν λαλήν ελληνιστή. Σημεία δε και θαύματα ουκ ολίγα ενώπιον αυτών επεδείξατο. Ευλογήσασα δε αυτούς και διδάξασα εφήλκησεν εις την πίστη του Χριστού άπαντας, ους και ευάπτισεν εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Χειροτονήσασα αυτής εκ των συνοδεπόρων αυτής ποιμένα και διδάσκαλων, εχάρη χαράν μεγάλην, και ηγαλιάσατο το πνεύματι περί πάντων των γενομένων, και ευχαριστήσατο λέγουσα: «Ουκ ίασέ με ο Υιός μου και Θεός άμυρον κλήρου, προσήφξατο δε επί των τόπων τούτων και κλήρων αυτής υπούσα. Κύριε Υιέ μου και Θεέ μου, ευλόγησον των τόπων τούτων και κλήρων μου και έκχεον το έλεος σου επ' αυτών και φύλαξον αυτόν αυλαβή μέχρι της συντελείας του αιώνος τούτου και τους κατασκηνώσαντας εν αυτό δια το όνομά σου το Άγιον και το εμών, ώστε δια μικρού κόπου και αγώνος της μετανοίας αφεθύνει αυτή στα πολλά αυτών αμαρτήματα, έμπλησον αυτούς παντός αγαθού και αναγκαίου εν το αιώνι τούτο και ζωής αιωνίου εν το μέλλοντι, και δόξασον υπερπάντα τόπων των τόπων τούτων και θαυμάστοσον διαπαντίων θαυμασίων και πλήρωσον αυτόν εκ παντός έθνους των υπό των ουρανών, των κεκλημένων το ονόματί σου και πλάτινον τα σκηνώματα αυτών εν αυτό, απ' άκρου έως άκρου αυτού, από βορρά και νότου, απάλλαξον αυτούς της αιωνίου κολάσεως και σώσουν αυτούς εκ παντός πειρασμού, εξ ορατών και αοράτων εχθρών και πάσης αιρέσεως και ειρήνευσον το ορθοδόξο δόγματι. Ταύτα ευχηθήσα η Θεοτόκος, φωνή εγένετο ουρανόθεν αποκριθήσα αυτή. Όσα προσήφξω μήτερ μου, ούτως έστεση πάντα, εάν και αυτή τα εντάλματά μου φυλάξουσιν. Από του νυν και εξής έστω ο τόπος κλήρος σως και περιβόλαιον σως και παράδεισος, έτι δε λιμήν σωτήριος των θελόντων σωθήνε, αλλά και προσφυγή και καταφύγιον και λιμήν ατάραχος της μετανοίας των πεφορτισμένων εν πολλές αμαρτίες. Ταύτα ενωτιστήσα η Θεοτόκος και ευχαριστήσασα το Υιό αυτής και των τόπων ευλογήσασα λόγης και πράξεις συν θαυμασίης και των συντρέξεντα λαών προσυπάντησιν και πρόπεψιν αυτής εις Κύπρον απέπλευσεν. Ο δε Λάζαρος βλέπον την βραδύτητα αυτής μη ειδός την αιτίαν ειν εν αγωνία πολύ και αθυμία νομίζον ότι ναυαγείο περιέπεσεν, διό και απαρακλήτως εθρύνει την συμφοράν. Ως δε αθρώος ειδών το πλοίον προσεγγίσε εις Κύπρον, σώων και αίσιον, χαράν και μεγάλην εχάρη προσυπαντήσας αυτήντε και πάντα στους μεταυτής, και ασπασάμενος επινθάνετο περί της αιτίας της βραδύτητος. Η Δεμήτρη του Κυρίου διηγήσασα πάντα τα συμβεβικότα επί το ταξίδιον και την αιτίαν πως παρελπίδα ήρπασεν ο άνεμος των πλοίων συν τη σχήμαση της θαλάσσης και απεκόμισεν την 7η ημέραν εις το όρος του Άθο, όρος της Μακεδονίας, και εξιστορήσασα πάντα τα εν το αυτό πραχθέντα αυτή και κελεσθέντα παρά του Υιού αυτής και Θεού, έδωκε το Λάζαρο τα κομιστέντα δώρα εξ Ιερουσαλήμ, δηλαδή το ομοφόριον και υπομάνικα και συγχαρίζοντες εν αλλήλεις και συνεφραθέντες εδόξασαν των Θεών τον τι αυτά κοσμοσωτήρια έργα ποιούντα.
Διατρίψασα δε η Θεοτόκος ημέρα στινάς εν Κύπρο, παρά το Λαζάρο υπέστρεψε ναύτης μετά του ιδίου πλοίου εις Ιώπην και εκείθεν εις Ιερουσαλήμ. Έζησε δε η Κυρία Θεοτόκος εν τη σωματική αυτής ηλικία ζωήν τα πάντα 50 και 9 έτη και μετά την ανάληψη του Υιού αυτής προσέτει 11 έτη και εκοιμήθη. Θανούσης δε αυτής η πρόκριτη των Αποστόλων θεία δυνάμει, θαυμασίως αρπαγέντες εκ των περάτων της οικουμένης, ένθα εκήρυτον το Ευαγγέλιον του Χριστού, ως εξύπνου ομοχάρος ευρέθησαν εις Ιερουσαλήμ, ένθα ταυτοχρόνως αθριστέντες και κυδεύσαντες το πανίερον και πανερθενικόν αυτή σώμα, ενεταφίασαν εις το χωρίον Γεστημανή, προς ανατολάς της Ιερουσαλήμ, όπερ και μετέστη άφθαρτον εις ουρανούς προς τον Υιόν αυτής, πριν ανεοχθήνε των τάφων υπό των Αποστόλων, κατά παράκλησιν υπό του Αποστόλου Θωμά, κατ' οικονομία Θεού ύστερον παραγενωμένου εις Ιερουσαλήμ. Περί δε του όρους άθο διαλαμβάνει ο Άγιος Ιωάννης ο Ευαγγελιστής εν ενίγματι εν τη αποκαλύψη αυτού, ούτω σοι και δόθησαν τη γηνή 2 πτέρυγες του αετού του μεγάλου, για να πέτειτε εις την έρημον, εις τον τόπον αυτής, όπως τρέφεται εκεί καιρών και καιρούς, και ήμιση καιρού από προσώπου του όφεως. Τα ρήματα ταύτα ερμηνευόμενα δηλούσι 2 πτέρυγες, τας 2 διαθήκας, την τε παλαιάν και την νέαν, η δε γινή την Ορθόδοξον Εκκλησίαν, ενή υμνείται ο Θεός και δοξάζεται ορθώς εν τη ερήμο του όρους άθο, εν θα ευρίσκει άνεσιν και ησυχίαν από των αιρετικών και των ζυζανίων του εχθρού. Ταύτα τε ενητόμενα παρά του Αγίου Ιωάννου περί του όρους άθο. Μετά ταύτα σαφέστερον και καθαρότερον αποκαλυφθήσονται εν το καιρό αυτόν. Εν δε τες ημέρες του Μεγάλου Βασιλέως Κωνσταντίνου του Ισαποστόλου και πρώτου βασιλέως των χριστιανών, γυνή της ευσεβής και άκρος ενασκής ιούσα και τη ορθοδόξο πίστη διαλάμπουσα, Μαρία και αυτής το όνομα, απεινέχθη εχμάλωτος εις Ιβυρίαν. Αυτή διδάξασα τους εν τη Ιβυρία καλώς και πλήστα θαύματα επιτελούσα, εχειραγώγησεν αυτούς εις την αληθή πίστην του Χριστού, ήτινες και επιστεύσαντες και κατηχηθέντες ευαπτίστησαν εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο δε Μέγας Κωνσταντίνος ο βασιλεύς, κατακτήσας και την Ιβυρίαν, απέστειλεν αυτής αρχιερέα ποιμένα και διδάσκαλον ειν απειμένη αυτούς, και ούτως επληρώθη το ενδεικματοδός ηρηθέν υπό του Αρχαγγέλου Γαβριήλ προς την Θεοτόκον, ότι η γη εισή και κλήρωτε υπό σου ονόματος φωτιστήσετε, διότι και εκείνη Μαρία εκαλείτο, όπερ και γένετο επί των ημερών του Μεγάλου Κωνσταντίνου του Βασιλέως, ως της θείο ζήλο κινούμενος, καταστρέψας πάντα στους βωμούς των ειδόλων συν της ειδόλης εις το τέλος υφάνισε, και τότε το όνομα του Χριστού του Υιού του Θεού εις πάντα τόπον υμνήτο και εδοξολογείτο υπό των πιστευσάντων χριστιανών. Τότε και οι κατοικούντες Έλληνες τας πόλεις του όρους άθο καταλοιπώντες κατόκισαν εις διαφόρους χώρας της Ελλάδος, αφέντες το όρος άθο αρμόδιων κατοικητήριων και λιμένα σωτήριων των μοναχών, ή να πληρωθώσιν εν αυτό πάντα τα προφητευθέντα υπό της Κυρίας Θεοτόκου και ετιθέντα παρά του Υιού αυτής, των μεν Ελλήνων των κατοικούντων τας πόλης του όρους, άθο της Χερσονήσου από καιρών εις καιρών αναχωρούντων, των δε εις Χριστόν πιστευόντων και πληθυνούντων, ουδείς πλέον ελάτρευεν τα είδωλα. Τότε και ο Μέγας Κωνσταντίνος ο βασιλεύς μετικήσας από Ρώμης εις το Βυζάντιον, με το όνομά σας αυτό επί το ονόματι αυτού Κωνσταντινούπολην και νέαν Ρώμην, διέταξεν εν θα ήσαν οι πόλεις του όρους άθο, ενές και ελάτρευον τα είδωλα των δαιμόνων, ως θεοί, ή ουκ ήσαν θεοί, αλλά ψευδόνυμοι, εσαΐ να οικοδομώσει ιερούς ναούς,
όπως υμνείται και δοξολογείται το όνομα του αληθινού Θεού. Και πρώτος αυτός ανοίγειρεν εκ βάθρων ιερών ναών εις το όνομα της Μητρός του Θεού, εν το του κλίμεντος λιμένη, ένθα και το πλοίον πρώτον προσορμίστη, και δεύτερον όμοιον ένθα πρώτον αναγωγόντες στην Θεοτόκον εις το συναγωγείον αυτών υπεδέχθησαν εν το ζυγακτικό καλουμένο, και τρίτον όμοιον εις Ιώπην ένθα πρώτον εισήλθεν η Θεοτόκος εις το πλοίον. Ένθα νυν αναγείρονται ναοί, εκεί σε μεταποιούνται εις σεμνία εις το παρθενεύειν και συζήν πολλούς άμα επί το αυτό. Τα δε τυθέντα παρά της Θεοτόκου από του Ιού αυτής, ήρξατο καθώς πληροφορούμεθα πληρούστε και καλείστε το όρος εκείνο ουχή όρος απλούν, αλλά όρος Άγιον, κήπος, περιβόλιον και παράδεισος της Θεοτόκου, ένθα ουκ εις ξύλα πεφυτευμένα άψυχα, αλλά δένδρα έμψυχα, δηλαδή Άγιοι πλήρης καρπών εναρέτων έργων και φύσης θαυμάτων και τεραστίων, διότι ένεκα της καταδρομής των Ισμαηλιτών πολλοί εντεύθεν διασωθέντες εκ της σφαγής αυτών κατέφυγον εις το Άγιον όρος εκείνο ως ιστή άσυλον και οχυρωμένων φρούριων από εχθρών ορατών και αοράτων και πάσης αιρέσεως, τη μοναχική φιλοσοφίαν κατεργαζόμενη εν ησύχο τόπο ή να αξιοθώσει της βασιλείας των ουρανών. Μεθόν ήθε εκαγώ ο ικτρός αξιοθήνε πρεσβείες και οικεσίες αυτών και της Πανάγνου Μητρός Θεοτόκου Μαρίας και πάντων των απεώνος ευαρεστησάντων Αγίων. Αμήν. Από της κοσμογονίας ήτι 6.120.